5 λεπτά στο δρόμο με το Βαγγέλη Κιούση. Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Είναι Πέμπτη, το ημερολόγιο δείχνει 16 Νοεμβρίου και σήμερα εστιάζουμε το ενδιαφέρον μας στο αυτοκίνητο της εβδομάδας, που δεν είναι άλλο από την ανανεωμένη Mercedes-Benz CLA. Το τετράθυρο γερμανικό κουπέ μοντέλο επιστρέφει στο προσκήνιο της ελληνικής αγοράς με μια ευρεία γκάμα κινητήρων και αναβαθμισμένο εξοπλισμό. Περισσότερα για όλα αυτά θα συζητήσουμε τώρα με τον κύριο Νίκο Ρίζο, υπεύθυνο προϊόντος επιβατικών οχημάτων της Mercedes-Benz στην Ελλάδα. Κύριε Ρίζο, καλησπέρα, καλώς ήρθατε στα παραπολιτικά. Καλησπέρα κύριε Κιούση, σε εσάς και τους ακροατές σας. Αν σας ζητούσα να μου απαριθμίσετε πολύ επιγραμματικά τα νέα στοιχεία της ανανεωμένης CLA, τι θα μου λέγατε? Η CLA Facelift είναι η κατασκευαστική σειρά που έρχεται να ανανεωθεί μετά την Α, τη Β και την GLA που πρόσφατα λανσαρίστηκε στην ελληνική αγορά. Το τετράθυρο κουπέ, όπως αναφέρατε και εσείς, εντυπωσιάζει με τις σχεδιαστικές τροποποιήσεις στο εξωτερικό του, αλλά και τα τεχνολογικά στοιχεία του επίπεδου εξοπλισμού εσωτερικά και τα βελτιωμένα εξηλεκτρισμένα μηχανικά σύνολα κινητήρων βενζίνης. Είναι προφανές ότι με μια πρώτη ματιά φαίνονται οι αλλαγές στη σχεδίαση της μπροστινής ποδιάς, της ανανεωμένης μάσκας στο ψυγείο με το μοτίβο πλέον των αστεριών και τους εξυγχρονισμένους προβολείς LED υψηλής απόδοσης που πλέον είναι στο βασικό εξοπλισμό. Στο πίσω τμήμα του οχήματος έχει σχεδιαστεί εκ νέου ο διαχύτης και τα πίσω φώτα LED δίνουν ακόμα περισσότερο το σπορ χαρακτήρα του αυτοκινήτου. Μιλώντας πριν για τεχνολογικές τομές, η CLA Facelift είναι ένα ψηφιακό και FES αυτοκίνητο, καθώς το σύστημα ενημέρωσης και ψυχαγωγίας MBUX με 2 οθόνες υψηλής ανάλυσης 10,25 ιντσών είναι στο βασικό εξοπλισμό και πλέον διατίθεται και στα ελληνικά. Επομένως οι επιβαίνοντες έχουν τη δυνατότητα να βρίσκονται σε ένα υπερσύγχρονο ψηφιακό περιβάλλον. Κλείνω αυτήν την εισαγωγή λέγοντας ότι οι βενζινοκινητήρες πλέον είναι πλήρως εξηλεκτρισμένοι και περιλαμβάνουν τετρακύλινδρα μπλοκ με αυτόματα κυβότια ταχυτήτων, τα οποία είναι είτε ήπια υβριδικά, δηλαδή υπάρχει ένα σύστημα μίζας δυναμό το οποίο αποδίδει 14 ύπους σε χαμηλές στροφές, βελτιώνοντας αισθητά την κατανάλωση καυσίμου και την επιτάχυνση, ενώ παράλληλα προσφέρεται και μια βενζινοκίνητη έκδοση plug-in hybrid που προσφέρει επαρκή αυτονομία για τις περισσότερες καθημερινές διαδρομές. Μιλώντας για τους κινητήρες, συναντώ στην γκάμα της ανανεωμένης CLA κινητήρες βενζίνης, κινητήρες πετρελαίου, δικίνητες και τετρακίνητες εκδόσεις με την υπογραφή της AMG, άρα εκδόσεις υψηλών επιδόσεων. Θέλω όμως να σταθούμε στην plug-in υβριδική έκδοση, η οποία έχει ιδιαίτερη διείσδυση ως τεχνολογία τα τελευταία χρόνια στη χώρα μας. Η CLA Facelift, όπως αναφέρετε και εσείς, διατίθεται και σε plug-in υβριδικό σύστημα κίνησης, το οποίο είναι πολύ δημοφιλές και κυρίως στους εταιρικούς λογαριασμούς, το οποίο αποτελείται από ένα σύμπλεγμα, να το πω έτσι καλύτερα, θερμικού βενζινοκινητήρα 1332 κυβικών εκατοστών και ενός ηλεκτροκινητήρα, ο οποίος αποδίδει 80 kW. Ο συνδυασμός αυτών των δύο έχει εντυπωσιακά τεχνικά χαρακτηριστικά. Ενδεικτικά αναφέρω την συνδυαστική απόδοση, η οποία είναι 218 άλογα, η ροπή στρέψεως 450 νημόμετρα, ενώ η τελική ταχύτητα του αυτοκινήτου αγγίζει τα 230 χιλιόμετρα την ώρα. Φυσικά στο υβριδικό σύστημα μετάδοσης κίνησης περιλαμβάνεται και η μπαταρία υψηλής τάσης, η οποία παραμένει στην ίδια ενεργειακή απόδοση όπως και ο προκάτοχος, 15,6 κιλοβατόρες, ωστόσο το ενεργειακό περιεχόμενο έχει καλύτερη διαχείριση, γεγονός που έχει άμεσο αντίκτυπο στην αυτονομία του οχήματος, η οποία κυμαίνεται από 69 έως 77 χιλιόμετρα, ανάλογα με το στυλ οδήγησης του καθενός και τις επικρατούσες στον δρόμο συνθήκες. Αυτονομία κίνησης, ένας από τους πιο κρίσιμους παράγοντες σε οποιαδήποτε εξηλεκτρισμένη έκδοση, πόσο μάλλον στις εκδόσεις με τα plug-in υβριδικά σύνολα. Πριν ολοκληρώσουμε τη σημερινή μας επικοινωνία, θα ήθελα να μας διαφωτίσετε λίγο σε σχέση με τα εκθέματα στα σημεία πώλησης, το αν οι ενδιαφερόμενοι μπορούν ήδη να κάνουν test drive και πού. Να αναφέρουμε ότι η CLA Facelift βρίσκεται ήδη στο δίκτυο εξισοδοτημένων διανομέων. Βρίσκονται λοιπόν σε όλες τις εκθέσεις στατικά εκθέματα, ενώ σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη υπάρχει δυνατότητα δοκιμαστικής οδήγησης στην πιο εμπορική έκδοση, η οποία αυτή τη στιγμή είναι η CLA 200.
Όσοι από τους ενδιαφερομένους θέλουν να κάνουν μια δοκιμή στο υπόλοιπο δίκτυο στην επαρχία, θα πρέπει να έρθουν σε συνεννόηση με τους εκάστοτε διανομής για να έχουν και αυτή τη δυνατότητα να κάνουν μια δοκιμαστική οδήγηση. Κλείνοντας, θα ήθελα να αναφέρω ότι ο χρόνος παράδοσης των οχημάτων έχει βελτιωθεί σημαντικά σε σχέση με το πρόσφατο παρελθόν. Συνεπώς, αν κάποιος επισκεφτεί αυτή τη στιγμή ένα διανομέα και έχει καταλήξει στην CLA των ονείρων του, θα πρέπει να περιμένει περίπου μέχρι τα τέλη Μαρτίου για να έχει το όχημα στα χέρια του. Μάλιστα. Πολύ καλύτερα από ό,τι στο παρελθόν, σίγουρα, σε ό,τι αφορά τους χρόνους παράδοσης. Κύριε Ρίζο, σας ευχαριστώ για την επικοινωνία. Σας εύχομαι καλό απόγευμα. Καλό απόγευμα σε εσάς και τους ακροατές σας. Γεια σας. Γεια σας. Ήταν ο κύριος Νίκος Ρίζος, υπεύθυνος προϊόντος επιβατικών οχημάτων της Mercedes-Benz στην Ελλάδα, μιλώντας για την ανανεωμένη CLA. Ακούσατε εκδόσεις βενζίνης, πετρελαίου και με plug-in υβριδικό σύνολο. Διαθέσιμη στην Αττική για test drive στους εξωτημένους διανομής της Mercedes. Και χρόνος παράδοσης πολύ καλύτερος από ό,τι στο παρελθόν. Αυτά για σήμερα στα 5 λεπτά στο δρόμο. Μέχρι την επόμενη φορά που θα τα ξαναπούμε, να είστε όλοι καλά. Να προσέχετε πολύ ό,τι και αν οδηγείτε, όπου και αν οδηγείτε.